Η ομάδα σου δεν τα κατάφερε σήμερα το πρώτο ΓΕΛ Πάτρας απέναντι στο ΓΕΛ της Κεφαλονιάς. Θα ήθελα ένα σχόλιο για το παιχνίδι. Ήρθαμε εδώ πέρα στην Κεφαλονιά, 4 ώρες δρόμο. Τα παιδιά προσπαθήσαμε όλοι για ένα καλό αποτέλεσμα, αλλά ο διαιτητής δεν μας βοήθησε αυτό. Δεν έδειξε ένα αγώνα 50-50. Η διαιτησία ήταν τραγική, μας έβριζε, χειροδικούσε. Τι άλλο να κάνουμε, τι άλλο να πούμε. Τώρα από ό,τι μαθαίνουμε θα κάνετε ένσταση. Εννοείται το λιγότερο που μπορούμε να διεκδικήσουμε, αν και δεν είμαστε αισιόδοξοι σε αυτό. Μακάρι όμως να δικαιωθούμε, γιατί έτσι πρέπει. Και ένα σχόλιο για τους συμπαίκτες σου για όλη αυτή την πορεία που κάνατε μέχρι τώρα. Εντάξει, όλα τα παιδιά θεωρούμαστε αδικημένοι μόνο από αυτόν τον αγώνα. Κατά τα άλλα, η ομάδα πήρε το κύπελλο στην Αχαΐα. Δείξαμε ποιοι ήμασταν, μας επιζητούσαν όλοι και πάμε μήπως και δικαιωθούμε μετά από αυτή την ένσταση. Καλή συνέχεια.